βελτίωση της ζώνης περιβαλλοντικής προστασίας της μονάδας επεξεργασίας αποβλήτων στην πόλη, στην παραλία Πατρών. Η διαχείριση τώρα των απορριμμάτων. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που πρέπει άμεσα να αντιμετωπίσει η πόλη. Το σχέδιό μας βρίσκεται στον αντίποδα του προτινόμενου από την κυβέρνηση και τη Δημοτική Αρχή ενός ξεπερασμένου μοντέλου που έχει εγκαταλειφθεί σε όλη την Ευρώπη με μεγάλο κόστος για τα οικονομικά του Δήμου, άρα και των Δημοτών και του περιβάλλοντος. Με δαπάνη πολύ μικρότερη από αυτή που προβλέπεται για την κατασκευή του γνωστού εργοστασίου. Είναι δυνατόν να εφαρμοστεί ένα σχέδιο διαχείρισης των απορριμμάτων που θα ευνοεί τη δραστική μείωση των ποσοτήτων που θα οδεύουν για διάθεση σε χυτή, στουφλόκα ή και όπου αλλού καθορίσει ο περιφερειακός σχεδιασμός. Έχουμε υπολογίσει ότι σε διάρκεια 5 ετών το σημερινό κόστος διάθεσης θα είναι μικρότερο από το σημερινό στην Ξερόλακα, ενώ το αντίστοιχο που θα προκύψει από τη λύση του εργοστασίου θα είναι άμεσα τριπλάσιο από το σημερινό. Η παράταση της λειτουργίας της Ξερόλακας εγκυμονεί τεράστιους κινδύνους για την υγεία των κατοίκων και όχι μόνο του αρκτικού διαμερίσματος όλης της πόλης και προκαλεί επικίνδυνη ρύπανση του υδροφόρου ορίζοντα, του μήλιχου, του πατραϊκού κόλπου και της ατμόσφαιρας. Πρέπει να δρομολογηθεί άμεσα το κλείσιμό της με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα παράλληλα με την άμεση εφαρμογή του δικού μας εναλλακτικού σχεδίου διαχείρισης. Το σχέδιο διαχείρισης το δικό μας δεν είναι κάποια δική μας έμπνευση και ανακάλυψη, είναι ένα σχέδιο που εφαρμόζεται, όπως είπα, σε όλη την Ευρώπη, στηρίζεται σε 3 επίπεδα που μπορείτε να τα δείτε εδώ στις διαφάνειες, στο επίπεδο της κατοικίας στην αρχή της επιχείρησης των υπηρεσιών, στο επίπεδο του Δήμου και σε ένα ευρύτερο επίπεδο περιφέρειας. Λεπτομέρειες μπορεί να δείτε στις διαφάνειες, δεν θέλω να σας φάω τον χρόνο με τεχνικές λεπτομέρειες που όμως είναι πολύ σημαντικές και αυτές. Μιλώντας τώρα για ποιότητα ζωής στο Δήμο, αναφερόμαστε στην ανάγκη συγκρότησης μιας βιώσιμης καθημερινότητας για το σύνολο των κατοίκων του, με προτεραιότητα